ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Σου Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Των φαράσσων των γόνων και του άθωνος κλαίσμα και των απαιών σωσίων μιμητήν και ισότιμων παΐσιον τιμήσον εν πίστη το σκεύος χαρισμάτων το μεστον, ως συντρέχοντα τα χέος τους ευσεβείς, τους πίστη ανακράζοντας, δόξα το δεδοκότηση. Δόξα το σε Στεφάνος αντί, δόξα το ενεργούντι διά σου, πάσιν η άματα. Έχουμε την ευθύνη του σήμερα. Νομίζω κανείς δεν έχει γνωρίσει το Άγιο Παΐσιο, δεν προλάβω και έτσι, γιατί σας λέω ότι μικρή. Ναι. Είδα τώρα το, εκεί το κελίο που πηγαίνουμε, ότι είμαστε παιδιά. Με πόσο αγάπη και υπομονή. Είχα πάει μια φορά, όχι σε αυτό, είχα πάει στο κελί που ήταν του Σταυρού. Με κράτησε εκεί και εγώ ανόητος ήμουν, δηλαδή, όπως ήταν άρρωστο. Με κράτησε γιατί ήταν έξω από το κελί, καθόταν. Και μου είπε όλο το βίντεο του Αγίου Συνήθου του Καπαδόκου, όλο 4-5 ώρες. Και εγώ δεν καταλάβαινε καθόμουν εκεί πέρα, ο άνθρωπος δεν μπορούσε. Μετά μου λέει πρέπει να φύγει ότι αρχίσαν τα ανοιξαντάρια και πρόβλημα με το έντερο και είχε ο καρκίνος που προχωρούσε. Ναι. Να έχουμε την ευχή του για τις πρεσβείες του πάντοτε στη ζωή μας. Να καλωσορίσουμε με χαρά τον πρωτοπρεσβύτερο Πάτερ Ιωάννη Φωτόπουλο, εφημέριο του Ιερού Ναού Αγίας Παρασκευής Αττικής, είναι θεολόγος και νομικός. Συνδεόταν δεκαετίες με τον πνευματικό Πάτερ Σαράτη Σαράτο και το κυριότερο θα μοιραστεί μαζί μας την εμπειρία Αγίων Πατέρων, αλλά και την εμπειρία του από τη μαντική διακονία του ως πνευματικός πολλών νέων, μελλονύμφων και νυμφευμένων. Θερμές ευχαριστίες, Πάτε Ιωάννη, έχετε και από τον κύριο Μπέσα, τον πρόεδρο του Σωματείου. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε. Αυτή την ομιλία την ξανάκανε στους νέους στο Ιερικό Κέντρο Διακονίας στην Αγία Παρασκευή. Βέβαια, έχω κάνει κάποιες αλλαγές και νομίζω η επανάληψη πάντα χρειάζεται σε όλους μας και εμείς ακόμα που ομιλούμε μας βοηθάει και όταν διδάσκουμε τους άλλους και εμείς διδάσκουμε τον εαυτό μας πρώτα. Ελέγχει τη σύγχυσή μας όταν διδάσκουμε και εμείς βλέπουμε ότι υπολοιπόμαστε όσον αφορά την πράξη αυτών που διδάσκουμε. Την ονομάζω την ομιλία «Το μυστήριο της Εκκλησίας», Παύλα, «Το μυστήριο της συζυγικής ζωής». Μυστήριο στην εκκλησιαστική ζωή σημαίνει γεγονός που είναι κρυμμένο από τα μάτια μας και απρόσιτο στη λογική μας, με μεγάλη σημασία όμως για την ύπαρξή μας και τη ζωή μας, όταν φανερώνεται, όσο είναι δυνατόν, για να το κάνουμε δικό μας. Έτσι, η ενανθρώπιση του Θεολόγου στο πρόσωπο του Χριστού είναι μυστήριο, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, αποκεκριμένο από τον αιώνα και από τον γενναιόν. Νυν δε εφανερώθη της Αγίας Αυτού. Εφανερώθηκε μέσω των Αγίων Αποστόλων στον κόσμο όταν ήρθε. Φανερώνει το μυστήριο με την έλευση του Χριστού στον κόσμο και δίνει ζωή, δίνει νόημα και χαρά στη ζωή μας. Η Εκκλησία αποτελεί μυστήριο που υπερβαίνει τη λογική μας. Αυτός γίνεται άνθρωπος και έτσι ενώνεται με τους ανθρώπους. Χωρίς να αφήσει τον ουρανό,
κατέρχεται όλος στον κόσμο, όπως το ακούμε και στις χαιρετισμούς, όλος είναι ενδισκάτω και τον άλλο ουδόλος απήν. Ήταν όλος κάτω, αλλά ήταν και στον ουρανό. Και με τη Θεία Οικονομία του, από τη γέννησή του έως και την ανάληψή του, προσφέρει τη χάρη του, την αιώνια ζωή στην ανθρωπότητα. Γίνεται κεφαλή της Εκκλησίας και πιστέψαντες και οι πιστεύοντες είναι το σώμα του. Αυτός συνέχει, συγκροτεί και ζωγονεί τα μέλη του σώματός του. Αυτός δίνει τους Αποστόλους, τους Πατέρες, τους Μάρτυρες, τους ασκητές προσωπηλιά μας, μας δίνει τα άφαντα μυστήρια και μας επιβλέπει με στοργή για να μας οδηγήσει, αν και εμείς το θελήσουμε, στην Βασιλεία του. Ως εικόνα και τύπο αυτού του μυστηρίου της Εκκλησίας, ο Απόστολος Παύλος χρησιμοποιεί ένα άλλο μεγάλο μυστήριο, το μυστήριο του γάμου. Ταυτόχρονα όμως, ως τέλειο πρότυπο της σχέσης ανδρός και γυναικός, ως υπόδειγμα τελείας ενώσεως, που οφείλει κανείς να το μιμηθεί, προβάλλει τη σχέση Χριστού και Εκκλησίας. Είναι λοιπόν του μυστηρίου του γάμου η ένωση Χριστού και Εκκλησίας, αλλά και αυτό είναι το πρότυπο για τα ζευγάρια τους συζύγους. Όπως αυτός λόγος το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος κατέρχεται από τη δόξα του και ενώνεται με την ανθρωπότητα, την κάνει νύμφη του, έτσι και ο άνδρας αφήνει σύμφωνα με την εντολή του Θεού τον πατέρα του, τη μητέρα του, αφήνει τη ζωή του όλη που ήταν βολεμένος για να προσκοληθεί στη γυναίκα του. Καταλήψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και τη μητέρα και προσκοληθείται προς τη γυναίκα αυτού. Αυτό λοιπόν λέει ο Χρυσόστομος και αυτό είναι ο μυστήριο πώς αφήνει. Μιλάμε για τώρα για ανθρώπους που είναι στην Εκκλησία βέβαια και ζουν και την οικογενειακή ζωή. Πώς αφήνει τη μάνα του, τον πατέρα του, όλο, όλο αυτόν τον τρόπο για να απολύσει μια γυναίκα και να αφοσιωθεί από εκεί και πέρα στη συζυγική ζωή. Είναι ένα μυστήριο. Η θυσιαστική κίνηση του Θεού προς τον άνθρωπο είναι η πλήρης θείου έρωτος. Ζητεί να ενωθεί με την Εκκλησία, την ανθρωπότητα και με κάθε ψυχή να την καθαρίσει και να την αγιάσει. Και λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, ουδείς γάρ, ουδείς εραστής, καν σφόδρα ημανικός, ούτε της ερωμένης περικέτη της εαυτού, ως ο Θεός της σωτηρίας των ημετέρων ευφύεται ψυχών. Και πιο εραστής που έχει τρέλα, ας πούμε, λέει για την ερωμένη του και έχει καίγεται από την επιθυμία να τη βλέπει, να επικοινωνεί μαζί της, να ενώνεται μαζί της, δεν φτάνει αυτή την αγάπη που έχει ο Χριστός πόσο ποθεί τη σωτηρία των ψυχών μας. Άμα το σκεφτόμαστε αυτό πραγματικά, δεν ξέρω, αν το είχαμε στο νου μας, θα κάνουμε περισσότερα πράγματα για τη σωτηρία μας, αν το νιώθουμε αυτό που λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, ο οποίος άγεται τα δύο βέβαια αυτά τα πράγματα. Τέτοια είναι και η κίνηση, πρέπει να είναι η κίνηση του ανδρός προς τη γυναίκα του, κίνηση θυσιαστικής αγάπης. Σκοπός του γάμου είναι η τέλεια ενότητα των συζύγων. Όμως ποιος είναι ο αρχικός σκοπός που θεσπίστηκε ο γάμος. Εδώ ο Απόστολος Παύλος είναι πάρα πολύ ρεαλιστικός και καμιά φορά έτσι μας βγάζει από μια αντίληψη που έχουμε, νομίζουμε ότι είμαστε πάρα πολύ πνευματικοί άνθρωποι, ότι εύκολα θα φτάσουμε στη θέωση, λέμε και πολλά και εμείς ιερείς και ναι, αλλά ποιος είναι ο αρχικός στόχος, το λέει ο Απόστολος Παύλος και το ερμηνεύει και ο Ιερός Χρυσόστομος. Να πω σε παρένθεση ότι πραγματικά μου είχε κάνει εντύπωση παραξενευόμενο γιατί άλλοι πατέρες μετά τον Ιερό Χρυσόστομο, τους πρώτους πατέρες, δεν ασχολούνται με αυτά τα θέματα, ας πούμε, του γάμου. Δεν θα βρείτε απλό γάμο από τους πατέρες τους άλλους, οι περισσότεροι ασκητές, αλλά και άλλοι επίσκοποι να ασχοληθούν με αυτά τα θέματα. Του γάμου, της οικογένειας, τέτοια θέματα καθημερινότητας. Γιατί τα έχει καλύψει όλο ο Χρυσόστομος. Έχει καλύψει τα πάντα. Αν κάνει μελετήσει τα έργα του Ιερού Χρυσοστόμου, έχει καλύψει όλα αυτά. Οι πατέρες δεν είχαν να προσθέσουν τίποτε περισσότερο πάνω σε αυτό. Λοιπόν, τι λέει ο Απόστολος Παύλος. Διαθέτας πορνείας έκαστο στην εαυτού γυναίκα ηχέτο και κάστη τον ίδιο άνδρα. Και ερμηνεύοντας ο Ιερός Χρυσόστομος λέει ότι
Για δύο λόγους εισήλθε ο γάμος στη ζωή των ανθρώπων. Χάρη της σοφροσύνης και της τεκνογωνίας. Δηλαδή, περισσότερο όμως λέγεται σοφροσύνη, γιατί με το γάμο κόπτεται η αμετρία της επιθυμίας. Υπάρχει αυτή η επιθυμία, στον άνθρωπο έχει σπαρεί στον άνθρωπο αυτό από την, μετά την πτώση μάλιστα αυτή, υπάρχει όμως όλη αυτή, ας πούμε, η δομή μες στον άνθρωπο, όλες αυτές οι σωματικές κινήσεις πάνω στον άνθρωπο, εν όψη και την προγνώση της πτώσεως, και επομένως επειδή υπάρχει μία καμιά φορά χαλήνοντη επιθυμία, όχι καμιά φορά υπάρχει χαλήνοντη επιθυμία, γι' αυτό για να κόψει αυτό το άμετρο της επιθυμίας εισέρχεται το γάμος. Αυτή είναι η πρώτη αφορμή του γάμου. Αυτή είναι η αφορμή του γάμου. Διέρευνε και την τεκνογωνία βέβαια, αλλά η τεκνογωνία είναι από την εντολή του Θεού, αυξάνεστε και πληθύνεστε. Το λέει ο Θεός και λέει ο Χρυσόστομος, ορίστε. Αυτοί που δεν έχουν παιδάκια, πού εφαρμόζεται εδώ, πού είναι το νόημα λοιπόν, το αρχικό νόημα. Πώς ξεκινάει και να μπει σε αυτό το γάμο. Άρα είναι η σοφροσύνη. Περισσότερο για τη σοφροσύνη αγωνίζονται οι άγαμοι, ζώντας με σοφροσύνη μέσα στη συζυγία, ενώ οι άγαμοι ζουν μέσα στην παρθενική ζωή. Λοιπόν, ξεκινώντας το ζεύγος, καλλιναγωγώντας τις επιθυμίες, εξουδετερώνοντας, λέει και ο πατήρ Σαράντη στο λέει έτσι, την πορνική διάθεση, βαδίζει προς τη συγγική ενότητα. Και μιλάμε εδώ για αληθινό γάμο, ορθόδοξο, όπως συνειστάει ο Χριστός, για το μυστήριο που εικονίζει την ένωση του Χριστού με την Εκκλησία, όχι αυτά τις ανθρώπινες σήμερα κατασκευάσματα για τις προσπάθειες για συμβίωση, για μόνο που ζουν οι άνθρωποι, για μόνο για την ερωτική ζωή, όσο αντέξει, μια αγάπη που τερεμοσμένη με τον πρώτο πειρασμό και μετά χρειάζεται τους ψυχοθεραπευτές για να το κρατήσει, να το όπως όπως και τα λοιπά. Δεν μιλάμε για αυτό τώρα έτσι, τώρα μιλάμε για τον ορθόδοξο γάμο, για αυτά που ζητάει ο Χριστός, ο Απόστολος, η Εκκλησία, οι Πατέρες. Η στοιχειώδης βάση για την ενότητα είναι η πιστότητα μεταξύ των συζύγων. Από εκεί τα ξεκινάμε όλα, μην πάμε και πάμε πολύ στα πνευματικά αμέσως και ζαλιστούμε. Πρώτα είναι η πιστότητα μεταξύ των συζύγων. Και λέει εδώ πέρα ο Χριός Χρυσόστομος ότι εδώ ο Απόστολος εφαρμόζει πλήρη ισοτιμία. Γράφει ο Απόστολος, η γυνή του ιδίου σώματος ούτε εξουσιάζει. Αλλά ανήρ, ομοίως και ανήρ του ιδίου σώματος ούτε εξουσιάζει αλληγίνη. Έτσι πάλι εδώ μας προσγειώνει στην πραγματικότητα. Έτσι, έχουμε να κάνουμε με ένα ιδιοκτησιακό καθεστώς. Ιδιοκτησία λέει, μιλάει η ιδιοκτησία. Το σώμα δεν σου ανήκει, ανήκει στον ή στη σύζυγό σου. Και έτσι οφείλει καθένας να προσέχει αυτή την παρακαταθήκη που έχει αναλάβει, δηλαδή το να φυλάει, να προσέχει το σώμα του, που όμως ανήκει στον άλλον. Και λέει τώρα ο Ιερός Χρυσόστομος, όταν είδεις πόρνη δελεάζουσα, επιουλέμπωσα, ερώσω του σώματος, είπε προς αυτήν, ουκ έστι εμών το σώμα, της γυναικός εστί της εμείς, ούτε ονομό καταχρήσαστε, ούτε εταίρα δούνε γυναική. Άμα σε λέει, απευθύνεται προς τον άντρα, μια κόρνη σε έχει ερωτευτεί και θέλει να εξουσιάσει το σώμα σου, πες της δεν είναι δικό μου το σώμα, δηλαδή το κάνουμε κατά γράμμα, είναι το πνεύμα. Καταλάβω και είναι και ο ρητορικός τρόπος του, δεν θα γίνει καμία τέτοια συζήτηση βέβαια με μια κόρνη, αλλά θέλω να δώσω το πνεύμα που πρέπει να έχει ο σύζυγος. Δεν είναι δικό μου το σώμα, είναι της γυναίκας μου, δεν μπορώ να το δώσω σε κανέναν. Έτσι αυτό το σώμα που είναι για τον βαπτισμένο χριστιανός, ο ναός του Αγιουπνεύματος, αν είναι και πρώτα στο Χριστό, που μας αγόρασε με το αίμα του, από την κεριχεία του Σατάνα, και ύστερα στον ή στη σύζυγο. Η σοφροσύνη, η σεμνότητα πρέπει να χαρακτηρίζει το συγγικό ζεύγος για να κάνει και περισσότερα βήματα
προς τον Χριστό ενότητα. Ήθελα να σε διαβάσω κάτι το οποίο το είχα εντοπίσει από παλιά και το βρήκα σήμερα. Από έχει υπόψη στο Λιμονάριο, ένα που είναι γραμμένο από τον Γιώργο Μόσχο, είναι στον 6ο αιώνα αυτό, είναι σε, πώς είναι το γεροντικό ας πούμε, είναι διηγήσεις. Ακούστε μια καταπληκτική διήγηση εδώ πέρα. Λέει, επισκεφτήκαμε στην Ασκάλωνα, το ξενοδοχείο των πατέρων, που μας διηγήθηκε ο Βάση Ευσέβιος ο πρεσβύτερος, ότι κάποιος πραγματευτής από την πόλη μας, ταξιδεύοντας με πλοίο, έχασε και τα δικά του και τα ξένα εμπορεύματα και σώθηκε μόνο ο ίδιος. Όταν ήρθε λοιπόν εδώ και τον έπιασαν οι δανειστές του, τον πέταξαν στη φυλακή, αφού άρπαξαν και ό,τι είχε στο σπίτι του. Διότι έμενε τίποτα εκτός από αυτά που φορούσε αυτός και η γυναίκα του. Εκείνη λοιπόν από την πολλή αδημονία και στενοχώρια το πήρε σαν εντολή να θρέψει τουλάχιστον με ψωμί τον άντρα της. Καθώς λοιπόν καθόταν αυτή μια μέρα στη φυλακή και έτρωγε με τον άντρα της, ήρθε κάποιος σημαίνων πρόσωπο να δώσει ελεημοσύνη στους κλεισμένους εκεί μέσα. Και βλέποντας την έγγραμμη γυναίκα να κάθεται με τον άντρα της, την ερωτεύτηκε, ήταν εξαιρετικά όμορφη. Και την καλή μέρα της δεσμοφύλακα. Αυτή πήγε ευχαρίστως, προσδοκώντας να πάρει ελεημοσύνη. Την παίρνει ιδιαίτερος και της λέει, τι σου συμβαίνει, γιατί είσαι εδώ. Εκείνη του διηγήθηκε όλα και της λέει, αν σου πληρώσω το χρέος, κοιμάσαι μαζί μου αυτή τη νύχτα. Αυτή πράγματι ρώτατη, αλλά και σόφρον του λέει, άκουσα αφεντή μου τον Απόστολο λέει ότι η γυναίκα δεν έχει εξουσία στο σώμα της, αλλά ο άντρας. Άφησε να ρωτήσω τον άντρα μου και ό,τι παραγγέλει θα κάνω. Πήγε και τα ανέφερε όλα στον άντρα της. Αυτός γεμάτος από σύνεση και στοργή για τη γυναίκα του, δεν άρπαξε την ευκαιρία με δάκρυα στη γυναίκα του. Πήγε η αδελφή μου και απόρριψε τη συμφωνία με αυτόν τον άνθρωπο και ελπίζουμε στον Κύριο ότι δεν θα μας εγκαταλείψει μέχρι τέλους. Σηκώθηκε λοιπόν και έδιωξε τον άνθρωπο λέγοντας, το είπα στον άντρα μου και δεν θέλησε. Εκείνο το γέρο ήταν φυλακισμένος στην απομόνωση, κάποιος πουλίστευε με νέδρες και κατασκόπευε όλα όσα συζήτησαν ο άνδρας και η γυναίκα και αναστέναξε λέγοντας μέσα του. Κοίταξε σε ποια κατάσταση βρίσκονται αυτοί και δεν πρόδωσαν την ελευθερία τους για να πάρουν χρήματα και να ελευθερωθούν. Αλλά λογάριασαν τη σοφροσύνη ενώτερη από κάθε πλούτο και όλα όσα ανήκουν σε αυτή τη ζωή τα καταφρόνησαν. Και τι να κάνω εγώ άθλος που ποτέ δεν έβαλε στο νου μου καν ότι υπάρχει Θεός και για τούτο είμαι αίτιος πολλών φόνων. Τους προσκάλεσε λοιπόν από το παράθυρο από εκεί που ήταν φυλακισμένος και τους λέει «Έχω μοναλιστής και έκανα πολλά κακά και πολλούς φόνους και ξέρω ότι όποια ώρα έρθει ο ηγεμόνας και παρουσιαστώ να με δικάσει θα πεθάνω σοφωνιάς». Επειδή λοιπόν είδα τη σοφροσύνη σας, συγκινήθηκα από εσάς. Λοιπόν, πηγαίνετε στον τάδο τόπο του τείχους της πόλης, σκάψτε και πάρετε όσα χρήματα βρείτε εκεί και κρατήστε τα για να πληρώσετε τα χρέη σας και για πολύ άλλη ευλογία. Και να προσεύχεστε για μένα να βρω κι εγώ έλειος. Και μετά από λίγες μέρες ήρθε στην πόλη ο ηγεμόνας και διέταξε να βγάλω το ληστή και να τον αποκεφαλίσουν. Και την άλλη μέρα λέει η γυναίκα στον άντρα της, μου δίνεις την άδεια, κυρία μου, να πω όπου μας ερμήνευσε ο ληστής και να δω αν άραγε μας είπε την αλήθεια. Αυτός είπε, κάνω όπως νομίζεις. Αυτή πήρε το βράδυ ένα μικρό σκαλιστήρι, πήγε στον τόπο, έσκεψε και βρήκε μια χύτρα σκεπασμένη που είχε το χρυσάφι. Και ενεργώντας πρόνοιμα, το έδωσε λίγο-λίγο, σαν τάχα να δανειζόταν από τον ένα και από τον άλλο μέχρι που τους πλήρωσε όλους. Και μετά από αυτά έβγαλε και τον άντρα της. Και μας έλεγε αυτός που μας τα διηγήθηκε. Βλέπετε λοιπόν όπως ακριβώς φύλαξαν αυτή την εντολή του Θεού, έτσι που ισιοπάραχα που σε λέει ο Κύριος και Θεός μας. Αλλά βέβαια, αν θέλετε να παράσετε κανένα μικροσκόπιο δικαιωμάτων κτλ., θα φέρετε πολλά ερωτήματα. Αν το δούμε όμως με απλότητα, θα καταλάβουμε αυτό που λέει ο Απόστολος και τι ενότητα έκαναν και τι αγάπη είχαν μεταξύ τους. Και τι υπακοή είχε η γυναίκα στον άντρα της, και τι αγάπη είχε ο άντρας στη γυναίκα του, και μέχρι τέλος κουτσίκα κάνει ό,τι νομίζεις. Έτσι. Αυτά είναι πρότυπα για όλους μας. Η ενότητα των συζύγων ζητείται από τον Θεό
με τον λόγο και έσονται οι δύο εις άρκα μία, που σημαίνει καθολική ενότητα, δεν αφορά μόνο το σώμα. Η ενότητα όμως θεμελιώνεται στην αγάπη. Αυτή είναι που συγκολά τους συζύγους και φέρνει την ομόνια μες στην οικογένεια. Όμως εδώ χρειάζεται ο πνευματικός αγώνας. Η Εκκλησία μας, αυτή την τέλεση του μυστηρίου του γάμου, έρχεται για τους συζύγους ομόνια ψυχών και σωμάτων, του ζητά να γίνουν εν μέρος για τη συζυγία. Εύχεται για το ζεύγος σε όλη τη διάρκεια του μυστηρίου, ομοφροσύνη, ειρήνη, αγάπη. Όλες αυτές οι ευλογίες αποτελούν τη βάση, την αρχή, τη δύναμη για να γίνει αληθινή και ολοκληρωμένη η αγάπη. Ο γάμος είναι σχολείο αγάπης. Άρα για να επιτευχθεί η αγάπη χρειάζεται κάθε σύζυγος να βγει από τον εγκλισμό στον εαυτό του, από τον εγωισμό του, από τη φυλακτία του. Σε αυτό το σημείο θα διαβάσω ένα απόσπασμα από μια ομιλία που έχει κάνει ο πατήρης Αράγης σχετικά με το γάμο. Όταν βρήκε στο διαδίκτυο ο γάμος και το επαληξιακό πρόβλημα την ομιλία. Λέει λοιπόν, υπάρχει μια θαυμάσια γεωγραφία πολύ παραστατική της συζυγικής στοργής και τρυφερότητας. Ονομάζεται συνάντηση ενώπιον της Χρυσής Πύλης. Είναι εμπνευσμένη από μια περικοπή του Πρωτοευαγγείλου του Ιακώβου. Παριστάνει τους γονείς της Θεοτόκου, τον Ιωακήμ και την Άννη, σε μια ιδιαίτερη συζυγική στιγμή, μια στιγμή που ασπάζουν το ένα στον άλλον, είναι αγκαλιασμένοι και φυσιολογικά απαρτίζουν το εν μέρος της συζυγίας, όπως αναφέρει και η πρώτη ευχή του μυστηρίου του γάμου. Είναι εικόνα του 15ου αιώνα και αποδίδεται στη μεγάλη σχολή Νόβγκορον. Στο βάθος εικονίζει τα δύο χωριστά διαμερίσματα, αριστερά το Ιωακήμ και δεξιά της Άννης. Έχουν βγει ο καθένας από το δώμα του και έχουν προχωρήσει μια τέλεια αγαπητική ενότητα που επιβεβαιώνεται με το φωτοστέφανο που πλαισιώνει τις Άγιες Κάρες τους. Ούτε φαίνεται, ούτε υπολανθάνει ίχνος αισθησιασμού, αν και η ανθρώπινη φαντασία μπορεί εύκολα να υπονοήσει ή να αναπληρώσει τη στενότερη συλλογική σχέση. Αυτό που θέλω να τονίσω, όπως φαίνεται ο γεωγράφος, είναι η έξοδος του καθενός Αγίου Συζύγου από την ατομικότητά του, από το διαμερισματάκι του, η πλήρη ένωση του στην Αγία Πνεύματι. Μετά ταύτα προσφέρονται σώματα και ψυχές για τη συνδημιουργία του πιο γλυκού καρπού που γέννησε η κτήση της κυρίας Θεοτόκου, της μητρός του Κυρίου μας. Η εικόνα αυτή συγκεφαλαιώνει μια μεγάλη αλήθεια, την τραγική πραγματικότητα ότι καταρχήν ο άνθρωπος είναι εγκλωβισμένος στον ατομισμό του, τη φυλακτία του, στη βολή του, στη σωματικότητά του, στο θέλημά του, στα χόμπι του, στις δικές του προτιμήσεις, στο στενάχρονο πάντως διαμερισματάκι του. Άλλοτε συνειδητοποιεί την κατάστασή του, τα περιορισμένα περιθώρια του, το υπαρξιακό του πρόβλημα και άλλοτε φαίνεται να μην εννοεί τίποτα και να ρέχει μέσα στον αποπνικτικό χώρο της αυτοοριζόμενης και αυτονομημένης υπαρξιός του. Μοιάζει ο ταλέπορος άνθρωπος με το πελώριο φίδι που καλύτερα βολεύεται όταν κουνουριάζεται και στριμώνεται μέσα στην πιο μικρή φωλιά. Από τη φύση του λοιπόν είναι το πιο εκκλησιολογικό γεγονός ο γάμος. Παναγία Τριάδα, συμπάση της Αγίας, η σύζυγη και όλη η Εκκλησία με τους φίλους και τους συγγενείς αποτελούν το πιο επεκτό δυναμικό που εύχεται για τη σύσταση της νέας κατοίκων Εκκλησίας. Από εκεί και πέρα οι δύο σύζυγοι κατέρχονται σε ένα στίβο πνευματικό και αρχίζει μια άθληση για αυταπάρνηση του χρόνου περιφρουρμένου τομισμού για καταμάχητη προσπάθεια για συντάκτηση, συνεννόηση και συμπνευματισμού. Η άθληση αυτή είναι πιο δύσκολη, είναι υπόθεση ολόκληρης της ζωής. Θα προκύψουν πολλά προβλήματα που για την επίλυσή του θα κοπιάσει το ζεύγος, ίσως όσο και Άγιοι Μάρτυρες. Γι' αυτό και ψάχνει η Εκκλησία στο μυστήριο του γάμου, το Άγιοι Μάρτυρες, οι καλώς αχλήσαντες και σταθεροπαίδες. Έτσι με τη βοήθεια του Θεού, συνέχεια προσπαθούν για να μεταβάλουν την πεζότητα την καθημερινή σε ομόνια και αγάπη θεϊκή. Και τελειώνει το παράθυρο. Έτσι λοιπόν η ενότητα του ζεύγους δεν είναι αυτονόητη, δεν είναι εύκολη. Η φυλακτία, η ρίζα των παθών δεν ξεριζώνεται εύκολα. Ο παλιός άνθρωπος κάθε στιγμή ζητάει τα δικαιώματά του. Κάθε σύζυγος μεταφέρει στη συζυγική ζωή ό,τι έχει συνηθίσει, τις ιδέες του, τις συνήθειές του, τις απόψεις του, το πρόγραμμά του.
όλα αυτά έχουν εδραιωθεί μέσα στην ψυχή του, κάθε συζύγου, μέσω των παθών. Και είμαστε άψητοι όταν μπαίνουμε στον γάμο. Λέει κανείς, είμαι έτοιμος για το γάμο, δεν είμαι έτοιμος για το γάμο. Ναι, πριν μπορεί να πει είναι έτοιμος. Νομίζουμε ότι μπορούμε να συνεχίσουμε όμως να ζούμε όπως πριν και θέλουμε να επιβάλλουμε στον ή στη σύζυγό μας το θέλημά μας. Αυτό που θα βοηθήσει την ένωση των συζύγων είναι αυτό το πολύ ωραίο του Αποστόλου Παύλου, ο άνθρωπος λέει, με ρημνά τα του Κυρίου, πώς αρέσει το Κυρίο. Το δε γαμίσας με ρημνά τα του κόσμου, πώς αρέσει τη γυναική. Ο μοναχός είναι δοσμένος στον Χριστό αποκλειστικός και προσέχει να είναι ευάρεστος αυτόν με όλες τις δυνάμεις της ψυχής του. Με κάθε λόγο, σκέψη, πράξη θέλει να τον ευχαριστεί και έτσι εισπράττει άφθονες ευλογίες από τον Κύριό μας. Οι έρμοι για να είναι ευάρεστοι στον Θεό πρέπει να φροντίζουν διαρκώς να είναι αριστοί στους συζύγους τους. Αν οι πράξεις τους, τα λόγια τους είναι προσεκτικά, αν δεν πληγώνουν το σύζυγο, αυτή η στάση καθημερινή μέρη να φέρνει λίγο τη συνεννόηση, αλλά και σκέψεις ακόμα. Ακόμα και αν δεν βγαίνουν στο φως, πρέπει να είναι αρεστές στον άνθρωπό μας. Να είναι αρεστές, αν μπορούσε να μπει μέσα στην καρδιά μας και να έβλεπε τι βλέπουμε και τι σκεπτόμαστε. Ειδικά όταν αυτοί οι λογισμοί κατρακυλώνουν απρόσεκτα εκ της συναρπαγής σε άλλα πρόσωπα, μολύνοντας τη συζυγική αγάπη. Η αδιαφορία και το εγωιστικό θέλημα δημιουργούν απόσταση, ψυχρότητα και παράλληλες πορείες που ίσως δεν θα συναντηθούν ποτέ με απροσμέτρητες συνέπειες στους ίδιους στις ψυχές των παιδιών. Παράλληλες πορείες, ο καθένας παίρνει τον δρόμο του, πάνε παράλληλα. Τα έχουμε δει αυτά τα τραγικά πράγματα και μέσα στην εξομολόγηση, έτσι που δεν μπορούν πλέον να συνεννοηθούν, μπαίνει αυτά ένα τείχος ανάμεσά τους και το οποίο βέβαια έχει φοβερές συνέπειες στην αγωγή και στην περιφορά των παιδιών και μια φορά για όλη τους τη ζωή υπάρχει συνέπεια από αυτή την ψυχρότητα. Εκείνο που ζητούν, που διψάνουν τα παιδιά είναι η ενότητα των γονέων τους, η αγάπη μεταξύ τους. Ένα μικρό παιδάκι, 2-3-4 χρονών οδηγήθηκαν ότι ήταν δύο διαφορετικοί άνθρωποι, βλέποντας, ήταν πολύ μικρό, πολύ μικρό, νιώθοντας και βλέποντας την ψυχρότητα που μιλούσαν οι γονείς του, καθώς προχωρήσανε σε έναν δρόμο, έπιασε τα χέρια τους και τα έδωσε μεταξύ τους. Καταλάβατε. Όλα τα ζουν και όλα τα καταλαβαίνουν. Δεν είναι μικρό το παιδάκι, είναι μια πλάνη αυτή που είναι μικρά τα παιδιά και δεν καταλαβαίνουν. Επειδή εύκολα μας συγχωρούν τους γονείς του όταν είναι μικρά, νομίζουμε ότι όλα είναι καλά, ό,τι και αν κάνουμε. Δεν είναι όμως έτσι. Μεγάλη λοιπόν συνέπεια έχει αυτή η απόσταση. Όταν γίνονται λάθη, επιτίθεται η εκζήτηση συγγνώμης, αλλά και η προθυμία που να είναι για συγχώρηση. Ο Μακαριστός του Πατήρης έλεγε ότι στο τέλος του αποδείπνου, και αυτό το έχει διδαχθεί από τους προηγούμενους του πατέρες, πρέπει να κάνουν οι σύζυγοι από μία μικρή μετάνοια ο ένας στον άλλο για κάθε ενδεχόμενη λύπη που προσκανήθηκε μεταξύ τους. Όταν υπάρχει κάποια σύγκρουση που μεθοδεύει ο εχθρός της ψυχής μας, έτσι το λέω από τη μικρή πείρα και από αυτά που έχουμε ακούσει κι εμείς, πρώτον δεν πρέπει να απομακρύνεται κανείς από το συζυγικό κρεβάτι, να πάει δίπλα, όχι για διάφορες προφάσεις, ναι. Λοιπόν, δεν πρέπει, ό,τι και αν υπάρχει μια ψυχρότητα ή μια στενοχωρία, τουλάχιστον την πρώτη να μην φεύγει από το συγγενικό κρεβάτι. Και το δεύτερο, πρέπει να εφαρμόσει την εντολή του Αποστόλου Παύλου που λέει προς Εφεσίους: μη επιδιέτω ο ήλιος επί το παρολογισμό ημών. Δηλαδή, να μην δει ο ήλιος και ακόμα να υπάρχει οργή και στενοχωρία μεταξύ των συζύγων και όλων των ανθρώπων, ειδικά των συζύγων. Η εμπειρία λέει ότι όταν κοιμηθούν οι σύζυγοι χωρίς να μιλήσουν, να λέει μέρα καμιά φορά μπορούν ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα. Και να περάσει μέρες την εξομολόγηση, σας λέω, μπορεί να το βιώσει και κάποιοι, να μην μιλούνται για μια εβδομάδα. Έτσι δεν πρέπει να αφήσει κανείς αυτό το πράγμα. Είναι τελείως σατανικό να πούμε ένα λόγο στον άλλο και να σπάσουμε, να ταπεινωθούμε και να σπάσουμε αυτό το πάγο μεταξύ μας. Έτσι λοιπόν έχει πόνο αυτός ο πνευματικός αγώνας, ειδικά σε μια εποχή εγωιστική που όλοι διεκδικούν τα δικαιώματά τους, είναι αυτό που λένε οι πατέρες, δώσ' αίμα και λάβε πνεύμα, Άγιο δηλαδή.
εδώ θα δώσεις αίμα. Αίμα σε όλη, όχι, σε όλη τη ζωή μας και στη ζωή και αλλού. Είναι μεγάλος κόπος, πόνος. Έτσι λέει εκεί στο γεροντικό ότι κάποιοι περπατούσαν, συνάντησαν κάποιον ένας συμμαρχός τον άλλον και σε μια στιγμή τον βλέπει γύρισε και έφτυσε στη γη και έβγαλε αίμα από το στόμα του. Λέει τι έγινε, να λέει, με στενοχώρησε κάποιος τόσο πολύ και φέρω του μια κουβέντα, αλλά δεν είπα, κράτησα το στόμα μου και αυτό είναι αίμα στο στόμα μου. Έτσι, λοιπόν, καταλαβαίνετε, έτσι είναι τα πράγματα. Αν θέλουμε πράγματα να ζήσουμε με Χριστό, έτσι θα φερθούμε για να έχουμε πνευματικούς καρπούς και να έχουμε παιδιά ισορροπημένα. Λοιπόν, πνεύμα θυσίας. Εδώ είναι αυτονόητο, αλλά να το πούμε ότι πρέπει να υπάρχει πνευματικούς πατέρες σε όλη την πορεία του ζεύγους, στον οποίο πρέπει να προσφεύγουμε με φρόνημα ταπεινό, να εκθέτουμε τις πληγές μας και να ζητούμε τη θεραπεία της ψυχής μας. Όχι να ρίχνουμε το βάρος στον άλλο, μου έκανε και σου έκανε, αλλά να λέει το καθένα στον εαυτό του. Δεν πρέπει να ζητάμε και δικαίωση, ούτε ικανοποίηση του δικαιωμάτός μας, αλλά να επακούμε και να γνωριζόμαστε πνευματικά με όλα τα μέσα που έχει Εκκλησία. Πνευματικός προσπαθεί έχοντας υπόψη του την εμπειρία των Αγίων, άλλων Αγίων πνευματικών και τη δική του ταπεινή εμπειρία μέσα στο στίβο της οικογενειακής ζωής, τον νόμο του Θεού και με παρουσία και διάκριση προσπαθεί να απομακρύνει τα εμπόδια που δυσκολεύουν την ειδική συμβίωση για να ανθίσει η ομόνοια και η αγάπη. Κοπιάζει, προσέρχεται, επανέρχεται πολλές φορές στα ίδια και στα ίδια για να έτσι να επανορθωθεί αυτή η συμβίωση και να, με τη βοήθεια του Θεού να πλησιάσουν σε μεγαλύτερη σχέση και αγάπη μεταξύ τους το ζεύγος. Ο Απόστολος Παύλος χρησιμοποιώντας ως πρότυπο της ενώσεως του ζύγου, την ένωση του Χριστού και Εκκλησίας μας δίνει τον δρόμο για τη συζυγική ενότητα. Υπάρχουν δύο αγωνίσματα, το καθένα αντιστοιχεί σε κάθε σύζυγο. Ο άντρας, τώρα και ο Απόστολος, είναι κεφαλή της γυναίκας. Όπως και ο Χριστός είναι κεφαλή της Εκκλησίας. Και όπως η Εκκλησία υποτάσσεται στον Χριστό, έτσι οφείλουν και οι γυναίκες να υποτάσσονται στους άντρες τους. Οι άντρες πρέπει να αγαπούν τις γυναίκες όπως και ο Χριστός αγάπησε την Εκκλησία. Έχουμε από τη μια μεριά την υπακοή των γυναικών στους συζύγους τους και από την άλλη την αγάπη του άντρου προς τις συζύγους τους. Δεν πρέπει να λησμονούμε ότι ο Χριστός και η Εκκλησία είναι τα πρότυπα της ζωής του ανδρώινου. Αυτό θα μας βοηθήσει να καταλάβουμε το νόημα, την ποιότητα και την αξία τόσο της υπακοής όσο και της αγάπης μέσα στη συζυγική ζωή. Η Εκκλησία υποτάσσεται στον Χριστό, ο οποίος όμως παρέδωσε τον εαυτό του στο σταυρικό θάνατο για να καθαρίσει και να γιάσει την Εκκλησία. Αυτό οδηγεί την Εκκλησία να υποτάσσεται από αγάπη στον Χριστό, τηρώντας τις εντολές του, όχι αυτοσχεδιάζοντας η Εκκλησία, δηλαδή τώρα επικίνδυνα τη ζωή της. Η Εκκλησία σε όλων, αλλά και ο καθένας από τα μέλη, υποτάσσομαστε στον Χριστό, γιατί ξέρουμε τι έκανε για μας. Έτσι και η γυναίκα υποτάσσεται, υπακούει στον άντρα της, αφού και ο άντρας ως κεφαλή προσκολάται σε αυτήν, εγκαταλείποντας τους γονείς και κάθε άλλη ατομική του επιλογή για χάρη της. Λέει εδώ ο Χρυσόστομος, ακούγονται αυτά οι άντρες για την υπακοή, λέει πολύ ωραία, τα λέει ο Απόστολος Παύλος, μια χαρά, με υποκούνει ή να υποτάσσονται. Ωραία λέει, άκουσε όμως τι ζητάει και από σένα. Πάλι χρησιμοποιεί το πρότυπο Χριστού Εκκλησίας. Οι άνδρες να αγαπάτε τις γυναίκες καθώς ο Χριστός αγάπησε την Εκκλησία. Και λέει τώρα ο Χριστός, είδες το μέγεθος της υπακοής, άκουσε και το μέγεθος της αγάπης. Θέλει να υπακούεις εσένα, θέλεις να υπακούεις εσένα η γυναίκα σου, καθώς ο Χριστός είναι Εκκλησία. Φρόντισε την και εσύ, όπως ο Χριστός φροντίζει την Εκκλησία. Είτε πρέπει να δώσεις την ψυχή σου για τη γυναίκα σου, είτε πρέπει μία-δυο φορές να πληγωθείς, είτε να υπομείνεις και να πάθεις οτιδήποτε, να μην αποφύγεις. Κι αν ακόμα πάθεις όλα αυτά, τίποτα ακόμα δεν κατόρθωσες όπως ο Χριστός. Γιατί εσύ βέβαια
κάνεις αυτά επειδή έχεις ήδη συνδεθεί με γάμο. Εκείνος όμως τα κάνει για εκείνη, μιλάει για την ανθρωπότητα, που τον αποστρέφεται και τον μισεί. Όπως λοιπόν οδήγησε ο Χριστός λυσούν το εκείνη που τον αποστρέφεται και τον μισεί και τον περιφρονεί και ζει μια σωτήρ, με τη μεγάλη φροντίδα που έδειξε και όχι με απειλές, ούτε με βρισχές, ούτε με φόβο, ούτε με κάτι το παρόμοιο, έκανε για την ανθρωπότητα Χριστός, δηλαδή αυτά που ζούσαν για όλη η ανθρωπότητα, έτσι και εσύ να συμπεριφέρεσαι προς τη γυναίκα σου. Είτε θα θέλει να σε περιφρονεί, είτε να ζει με ασωτεία, που την πράγματα είναι εδώ, και να υπερηφανεύεται, θα μπορέσει να την φέρει κάτω από τα πόδια σου με την πολλή φροντίδα, με την πολλή αγάπη και φιλία που θα τη δείξει. Τη σύνοχο τη ζωή σου, τη μεθόδο των παιδιών σου, το θεμέλιο κάθε ευφροσύνη, δεν πρέπει να τη δεσμεύει με φόβο και με απειλές. Γίνεται πολλές από τους άντρες, το μαθαίνω τον παλιό καιρό, αλλά με αγάπη και καλή διάθεση. Γιατί ποια σύζευξη, ποια συνένωση υπάρχει όταν η γυναίκα τρέπει τον άντρα της. Ποια ειδονίζεται που αλλάξει ο ίδιος ο άντρας όταν θα ζει με τη γυναίκα του και συμπεριφέρεται σαν ένα συντούλη και ως ανεβεθείο. Κι αν ακόμα πάθεις κάτι για αυτήν, μην την ονειδήσεις, μην την κατηγορήσεις, διότι ο Χριστός έπραξε κάτι τέτοιο. Βλέπετε με πόσο είναι κάτι παραπάνω από. Δηλαδή οι φεμινίστες, άμα τα διαβάζουν αυτά, κάτι θα ίσως να καταλαβαίνω κάτι έτσι. Αλλά θα θέλω και περισσότερο από αυτό. Μετά το πνευματικό απόδειγμα της αγάπης του Χριστού προς την Εκκλησία πρέπει να υποτελεί πρότυπο της αγάπης του ανδρός και της γυναικός για να κάνει πιο χειροπιαστό το μέγεθος της αγάπης που οφείλεται στη γυναίκα. Λέει ο φίλος οι άνδρες αγαπάν τα σε αυτόν γυναίκας ως τα εαυτόν σώμα. Και όντω σώμα του ενδρώσε η γυναίκα, γιατί αυτό ένιωσε και είπε μετά τη δημιουργία του το νου να στώνει και τον στώνει και σαν σαν κόσμο. Και έτσι αγαπώντας τη γυναίκα του ο άνδρας, αγαπά τον εαυτό του λέει ο Απόστολος. Δεν υπάρχει κανείς που να μισεί το σώμα του, αλλά το τρέφει και το φροντίζει. Με την ίδια αγάπη και επιμέλεια πρέπει να φροντίζει τον άνδρας τη γυναίκα του. Και θυμόμενος ο Απόστολος πάλι τον Χριστό να λέει ότι έτσι μας φροντίζει εμάς την Εκκλησία του Χριστός, γιατί είμαστε μέλη του σώματός του. Ζητεί ο Κύριος τον άντρα να εγκαταλείψει τους γονείς και να προσχοληθεί στη γυναίκα του. Δεν λέει ο Απόστολος να συνεχίσει να ζήσει απλώς μαζί με τη γυναίκα, αλλά να προσχοληθεί σε αυτήν. Ζητώ με αυτόν τον τρόπο βλέποντας, ζητώντας την ακριβή ένωση. Μια τέλεια ένωση. Τη μετασφοδρότητος αγάπη, λέει ο Άγιος Χρυσόστομος. Γιατί δεν το ζητάει το ίδιο από τη γυναίκα, από τον άντρα τα ζητάει. Γιατί την πρωτοβουλία προς επίτευξη της αγάπης την ανέθεσε στον άντρα. Συσφίγγων και συγκολών προς τη γυναίκα του. Η γυναίκα πάλι πρέπει να φοβείται τον άντρα. Μην φαντάστε και ένα σώμα που μιλάει για δουλικό φόβο, το είπα και προηγουμένως, τον οποίο απορρίπτει και ο Ρώσος Χρυσόστομος. Λέει πάλι, μην ξεχνάς ότι η γυναίκα σου είναι το σώμα σου. Και όταν τρομοκρατείς τη γυναίκα σου, ατιμάζεις το σώμα σου και βρίζεις τον εαυτό σου. Ο φόβος που συγκεφαλαιώνεται στο να μην διαφθαδιάσει η γυναίκα, να μην επαναστατεί και να μην θετεί την πρωτοκαθεδρία. Αν μπορεί να το κάνει αυτό η γυναίκα, τα σπίτια πάνε μια χαρά. Αν θέλει να κάτσει πάνω από τον άντρα της, τα σπίτια όλα γίνονται άνω κάτω. Ο πατήρ Σάραντης έλεγε σε αυτό ότι πολλές φορές για το θέμα της ομοφιλοφιλίας υπάρχει ευθύνη σε αυτές τις γυναίκες που κάθονται πάνω στο σβέρκο του άντρα τους. Και πολλές φορές τα γόρια παίρνουν μία στροφή προς το ισχυρότερο μέρος που δεν είναι πλέον ο άντρας, είναι η γυναίκα. Και έτσι αποπροσανατολίζονται τη φυσιολογική ζωή, τη φυσιολογική σχέση. Καταλαβαίνει κανείς και το γνωρίζουμε στην πράξη καθημερινά ότι η επαναστατικότητα και η διεκδίκηση της πρώτης θέσης παίρνει ένα στάτους στη συζυγία και όλη την οικογένεια. Γενικώς η υπακοή στην Εκκλησία, η τήρηση των εντολών του Χριστού δεν είναι κάτι το μηχανικό, λέει ο Άγιος Ιωστίνος Κόβοβιτς, κάτι το αυτόματο, το ρομποτικό, αλλά καλοδιάθετο, συνειδητό, επούσιο και αγαπητό. Η υπακοή στον Χριστό εμπαντή είναι από αγάπη. Και αυτός ο νέος ύψιστος νόμος στη ανθρώπινη ζωή της Εκκλησίας.
Αυτός είναι και ο ύψιστος κανόνας της ζωής στον κάνω. Αυτό είναι η δίκαιη, αληθινή, θεϊκή, αθάνατη αγάπη. Λοιπόν, το πάνω στο γάμο οδηγείται και χειραγωγείται την αγάπη. Με αυτή μετράται, με αυτήν εκτιμάται και με αυτήν ενισχύεται, λέει ο Άγιος Σύστημος. Γι' αυτό είναι σημαντικό ότι ο Απόστολος Παύλος δεν λέει πολλά για το φόβο της γυναίκας, όσο για το καθήκον της αληθινής αγάπης του άντρα προς τη γυναίκα του. Αυτά τα λίγα λόγια λέει για το φόβο αυτό που είπε. Γιατί ο Χρυσόστομος και λέει Χρυσόστομος και ο Απόστολος θέλει να κυριαρχεί η αγάπη μες στο γάμο. Αν υπάρχει αγάπη, λέει, όλα θα πάνε καλά. Γιατί με το φόβο τίποτα δεν είναι σίγουρο. Αν αγαπώ άντρας και γυναίκα, ακόμη και αν δεν τον υπακούει, λόγω της αγάπης θα επομείνει τα πάντα. Ας μην νομίζει η γυναίκα και ο άντρας της έχει περισσότερα πλεοκτήματα εις βάρος της, επειδή ο Απόστολος της ζητεί να φοβείται τον άντρα της. Για το κυριότερο καθήκον έχει ο άντρας να αγαπά πάση θυσία τη γυναίκα του. Όπως είπε ο Απόστολος, υποδεικνύει στον άντρα και στη γυναίκα πώς πρέπει να την αντιμετωπίζουν ένας τον άλλον. Και είναι μακάριο, σηκούν και εφαρμόζουν τη διδασκαλία του. Τι σημαίνει όμως όταν ο ένας εκ των δύο δεν τηρεί τους λόγους του Αποστόλου? Μήπως και ο άλλος θα πρέπει να κάνει το ίδιο? Δηλαδή, δεν με σέβει τη γυναίκα μου, εγώ απαλλάσσομαι από τον κανόνα της αγάπης μου προς αυτήν. Αν ο άντρας μου δεν με αγαπά, εγώ θα κάνω ό,τι θέλω. Αυτό συμβαίνει σήμερα συχνά και διαλύεται η γραμμή. Λοιπόν, ο καθένας πρέπει να τηρεί τον νόμο του Θεού, να πράττει αυτό που του αναλογεί. Έτσι λέει ο Χρυσόστομος. Η γυναίκα δεν την αγαπά ο άντρας της, οφείλει να τον σέβει. Να τον υπακούει. Και ο άντρας, αν η γυναίκα του δεν τον σέβει, οφείλει να τον αγαπά. Άρα, γάμος εστί ούτως γινόμενος κατά Χριστόν. Γάμος πνευματικός και γέννηση πνευματική. Ούτε ξεμάτων, ούτε εξοδύνων. Έτσι. Αυτή η φράση, γάμος που γίνεται κατά Χριστόν, το κλειδί αυτό δηλαδή για ένα ευτυχισμένο και ειρηνικό γάμο. Ακόμα και ανάμεσα σε πειρασμούς, πληθωρισμούς και αναπάντηχες θλίψεις. Η αναφορά στο Χριστό είναι το αληθινό στήριγμα του ζευγαριού, δηλαδή ο γλυκής νόμος το λέει, και η βοήθεια που προσφέρει στους συζύγους και κοινό τους άθλημα. Μπορούν οι σύζυγοι να κάνουν αυτά που τους αναλογούν, όταν, όπως λέει ο Άγιος, καταφρονούμε, λέει, το κυνήγι του πλούτου και των ενέσεων, αν φροντίζουμε για την άσκηση των αρετών, αν έχουμε προφθαλμό το φόβο του Θεού. Η γυναίκα μας και τον άντρα μας, αντίστοιχος, πρέπει να τον αγαπούν, όχι τόσο χάρη αυτού του ίδιου, αλλά χάρη του Χριστού, το οποίο καταφέρει για τον Χριστό. Αυτό που γράφει ο Απόστολος, να υποτάσσει τη γυναίκα στους άνδρες του, ως τον Κυρίο, ισχύει και τους δύο, τόσο για την αποκρίση του συζύγου, όσο για την αγάπη του τον ανδρός προς τη γυναίκα. Όλα να τα κάνεις, λέει, για τον Κύριο. Αφού τα κάνεις όλα για τον Κύριο, θα αποφύγεις τυχόνες, τσακωμούς και η αγάπη θα είναι σταθερή. Δεν θα επηρεάζονται οι σύζυγοι από την έλλειψη σπουδαίας ομορφιάς ή την έλλειψη χρημάτων του άλλου μέρους. Τότε ο Χριστός επισκέπτει τους συζύγους, τους βοηθάει και τους ενώνει. Τότε, ξαναλέω από τον Άγιο Στήν, εκείνο που χαρακτηρίζει κυρίως τους δύο σύζυγους είναι η ψυχική και οργανική ένωση των ψυχών τους με τη χάρη του Χριστού. Και αυτή η και χαριτωμένη ένωση μεταφέρεται σε ολόκληρη τη ζωή του ζεύγους. Αυτή καθίσεται μία ψυχή σε ένα σώμα με την ευαγγελική αγάπη, η οποία κατά τρόπο ισχυρό και διαρκή, συνενώνει αυτούς περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη δύναμη στον κόσμο. Ήθελα και να τελειώσω αυτό που λέω απόψε. Πάλι από τον πατέρα Σαράντα, λέει κάτι πάρα πολύ ωραίο, γιατί ναι μεν αυτό είναι ο στόχος του ζεύγου, να φτάσει στην ενότητα και στην αγάπη, έτσι, για να είναι βάση στο Θεό, αλλά λέει υπάρχει κάτι πέρα από αυτό. Υπάρχει και πέρα από αυτό. Οι Άγιοι Πατέρες βλέπουν το γάμο και σαν μια διάβαση, ένα πέρασμα από το γάμο των δύο ανθρώπων στο άνοιγμα των περισσοτέρων μελών της οικογένειας. Ασκούμενος ο σύζυγος ή σύζυγος στην υπαίθρια φροντίδα άλλου σύζυγου και των παιδιών, προπονείται, ασκείται και εκπαιδεύεται για την τέλεση του ευρυτέρου γάμου. Ιδιαίτερα σε αυτή τη διάβαση θα παίζει ισόβιο πρωταρχικό ρόλο ο πνευματικός του ζευγάρι. Όσο η καρδιά θα γίνεται μαλαιά,
προσευχή, καταληκτική, ταπεινή και κτήμων κατά τον Άγιο της άκουση, τόσο περισσότερο θα ανοίγεται όπως ανοίγονται τα άνθη στον ήλιο. Θα αγαπούν με ιερό πάθος τον Χριστό και με απαθές πάθος όλους τους αδελφούς. Έτσι, χωρίς να υπάρχουν συναισθηματικά μπερδέματα, με τις προηγούμενες προδιαγραφές του γάμου που αναφέρουμε, θα ανοίγει την ψυχή προς την πίεση του μεγάλου γάμου της ψυχής με όλη την Εκκλησία. Σε αυτό το μακάριο τέλος που βλέπει η Εκκλησία για το ζεύγος, και αυτή είναι η ελπίδα του πνευματικού, η ελπίδα που ουσιαστικά καταλήγει σε μία κατάπαυση, όχι ακύρωση του γάμου, και αρχή του και είσοδος για τη ζωή του μεγάλου μυστικού και αχαράντου γάμου με τον Υιό Χριστό και όλη την Εκκλησία συμβάζει της Αγίας που λέει ο Άγιος Ιωστίνος Πόπης. Σε αυτό το έστακτο τέλος, το γάμο όλης της Εκκλησίας φτάνουν και μοναχοί. Ξεκίνησε από άλλο τρόπο. Αυτό το έστακτο τέλος είναι και ο προορισμός κάθε ψυχής. Μακάρι καθένας μας, διευχών των Αγίων Πατέρων μας, να τον κατακτήσουν. Αυτό που λέει στην αρχή, αυτό που λέει για τον άχρηστο γάμο, γιατί λέει όταν λέει στη μεγάλη αυτή του γάμου, ότι εσύ είσαι το χωράτη του γάμου ο ιερουργός και του... πώς το πω, και του σωματικού νομοθέτης. Ο άχρηστος γάμος είναι αυτό, η ένωση της ψυχής με τον Χριστό και η ένωση με όλη τα μέλη της Εκκλησίας. Δηλαδή, πρέπει να ξεκινήσει κανείς, αυτό είναι το σχόλιο αγάπης. Θυμάμαι τώρα και ο μακαριστός πατήρ Αντώνης Αλεμπιζόπουλος, δω έχουμε την ευχή του, όταν μιλούσε στους γάμους, δεν ξέρω αν τον έχετε γνωρίσει, φροντίστε να βρείτε τίποτα να διαβάσετε, μεγάλος υπολογητής και απολογητής της Εκκλησίας μας, έλεγε ότι ξεκινούν από την αγάπη οι σύζυγοι μεταξύ τους, να ενωθούν, και όσο προχωρούν στην αγάπη, μετά αυτή η αγάπη πρώτα στα παιδιά τους, στους γονείς, όχι τους δικούς του άλλου μέρους, και από εκεί πέρα σε όλους τους άλλους ανθρώπους, στη γειτονιά, γι' αυτό και μέσα στις ευχές του γάμου υπάρχει, εύχεται η Εκκλησία να έχουν όλα τα αγαθά για να δίνουν και σε αυτούς που έχουν ανάγκη. Έτσι να έχουν ό,τι αγαθά, μιλάει για υλικά αγαθά, δηλαδή για τροφές και πράγματα που έχει το ζευγάρι, να απλώ να δίνουν και στους άλλους. Επομένως, σε αυτό δηλαδή καλείται ο άνθρωπος να κάνει αυτή την υπέρβαση, αφού προχωρήσει στην ένωση στο ζευγάρι, φεύγοντας όχι μόνο δεσμεύον από την ατομικότητα, αλλά φεύγοντας και από την, απλώς από τη στενή αυτή ένωση στο ζευγάρι, να προωθεί στην αγάπη προς όλη την Εκκλησία. Ευχαριστώ πολύ. Τέλειωσα. Thank you.